1,5 κιλό τα μεγάλα. Μάρμυρι. Λέει έχετε πιο μεγάλα να λέει ο Παντελής, αποκλείεται λέει. Δεν μου φαίνεται. Μάρμυρονσο. Λέει έχουμε 2,5 κιλών. Σήμερα θα δοκιμάσω κάτι. Δεν τι μου λέει. Ροζ αγκαγαγιόλα. Είναι μισή επειδή η μάνα μου την ήπια την μισή. Δηλαδή ήταν κανονικά εδώ πάνω. Πώς δεν έχω, είχα την βρει τη ρίγη, ρε. Ας Του λέω αυτό δοκιμάσω. στην Παλαιό στο Πολώνιο, πότε ήταν πριν το Πάσχα πέρυσι. Δεν μου λέει τον Απρίλιο, κάτι Δεν έτσι. έχει τίποτα. Ας Γυρίζω αλήθεια. εγώ στο κινητό, τάκι φωτογραφία. Την Ειρήνη μου τα βγω. Το βλέπει η υπεύθυνη μητέρα του μαγαζιού του Απολώνιου. Λέει, όχι, λέει, αυτή για την κορδέλα είναι τα 2,5 κιλά. Δεν είναι τα 1,5, έχετε δίκιο, λέει η Παντελή. Το μεγάλο να λέει ο Παντελής. 4 μεγάλα. Το μεγάλο λέει. 2,5 κιλά σοκολάτα. Ας με αυτό το μάτι εσύ. Είναι 2,5 κιλά σοκολάτα. Το πιστεύεις?